Να χτυπάει το μηχάνημα, να τα ακούω! Εκεί Αργύρη. Μπράβο παιδιά! Μπράβο Χρήστο! Να ακούω το μηχάνημα, αυτό θέλω, τίποτα άλλο. Εκεί. Ναι Αργύρη. Ναι Αργύρη. Μπράβο ρε Αλέξανδρε! Ναι Αργύρη. Έλα Αργύρη. Μπράβο ρε, ξανά! Δεν πειράζει, πάμε, πάμε! Πάμε, πολύ ωραία, πάμε! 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 Δώστε τις μπάλες ψηλά, ωραία, όμορφα! Ήρεμα, πάμε την μπάλα ρε παιδιά! Πάμε λίγο καλά, βρέστε το ρυθμό, βρέστε ρυθμό! Πάμε, σιγά σιγά! Σιγά σιγά! Μπράβο Αλέξανδρε, φτιάξτε ωραίες μπάλες, σιγά σιγά, μπράβο Χρήστο, έτσι. Μπράβο ρε Χριστάρα. Μπράβο ρε. Εκεί. Πάρτε μπάλα, στρώστε μπάλα, στρώστε. Πολύ ωραία. Ένα Χρήστο! Ένα Χριστάκι! Έλα, πάμε! Μπράβο, Θανάση! Έλα, πέτε τις μπάλες, πάμε λίγο! Έλα, φύγαμε το! Έλα! Ήρεμα! Σταθερά ήρεμα! Σταθερά ήρεμα! Πολύ ωραία! Μπράβο Θανάση! Μπράβο ρε παιδί! Έλα μπροστά! Μπράβο ρε Αλέξ! Αλέξ! Έλα πάμε! Φτιάχτε τις μπάλες! Φτιάχτε τις μπάλες σας! Ήρεμα και ωραία! Τέλεια! Πάρ' την μπάλα Αλέξανδρε! Μπράβο ρε Θανάση! Μπράβο ρε Αλέξανδρε! Μπράβο σου! Μπράβο ρε! Άλλη μπάλα! Μπράβο! Μπράβο σας! Μπράβο ρε! Πρόσεχε Χρήστο! Μην το αγριεύεις! Πάμε! Εκεί! Μπράβο ρε Αργύρη! Δεν θα ρίχνω από μην περνείς από μένα, άμα είναι θα ρίξω μοίρα χαρτιά. Πάμε την μπάλα, Μπράβο! Θανάση, Χρήστο, πάμε! Αν πάει κάποιος άλλος από τους δύο, δεν πειράζει. Πάμε! Δεν αρκετή άλλο. Σταθερά το παιχνίδι, μην το βιάζετε. Πολύ ωραία. Αργύρη, δεν ακούς. Πάμε. Αυτός. Δεν πειράζει, άλλη μπάλα. Πάμε ήρεμα, παιδιά, ήρεμα, ωραία, ήρεμα. Μπράβο, αυτό είναι. Έλα μπροστά. Μπράβο Αλέξανδρε. Πάνω τα στρωσίματα εκεί. Τα στρωσίματα πάνω τώρα. Αστυνομία. Ήρεμα. Μπράβο Αργύρη, αυτός ο τεγάς. Φτιάχ' το παιχνίδι εσύ. Ναι, φτιάχ' το παιχνίδι. Φτιάχτε την παράδοση.
Γεια! Αλέξανδρε! Πάμε! Σοβαρά, πάμε! Έχει μας κάτι από χρόνο, ρε παιδιά, χρόνο! Πάμε 4 λεπτά, έχουμε ακόμα, δώστε τα όλα! 4 λεπτά! Χωρίς φωτιά! Χωρίς συνήθες! Χωρίς αστυνομίες! Παίξτε! Πάρ' την μπάλα, πάρ' την μπάλα! Παίζε! Ωραία, σκρι! Εγώ πετάω. Πάμε! Καρέ! Δεν πειράζει, πάμε, δεν πειράζει! Κρατήστε την μπάλα τώρα! Μπράβο ρε. Έτσι παίξτε το τώρα, έτσι! Εκεί! Έτσι παίξτε το, έτσι! Ναι! Ήρεμα! Ήρεμα, μην πιάσει η μπάλα κάτω τώρα! Δεν θέλει η μπάλα ρε, τι πάτε εσείς ρε! Πάμε! Πάμε Αργυράνα, μπράβο σου, έτσι δεν το χτύπησες, μπράβο σου, ναι! Πολύ ωραία, εκεί παίζεις, εκεί! Ναι! Πάμε! Πάμε 30 πόντους γερά, πάμε! Εκεί! Άντε Αργύρη! 3 λεπτά ακόμα. Πάρε ρε Χριστιανέ μου, τι πράγμα ρε! Πάμε! Παίξτε! Μην πέσει μπάλα κάτω, τίποτα άλλο ζητάω! Παίξτε! Παίζε! Καλώς φωνάζετε.